Και να πάμε στο νι, κύριε καθηγητά. Για πείτε μας λοιπόν για το νι, να μάθουμε. Πρώτα η ονομασία του γράμματος νι. Από το βορειοσημιτικό νουν, που σήμαινε ψάρι, Μάλιστα. έχουμε στα ελληνικά το νι, το οποίο γραφόταν με ύψιλον στα γράμματα, αποδίδοντας την προφορά περίπου του νι. Νου δηλαδή, δεν ήταν γιοτακισμένο όπως το λέμε σήμερα. Η προφορά του νι. Το νι είναι οδοντικό, δηλαδή αντίθετο προς το άλλο έρινο, το μη, το οποίο είναι χυλικό, έτσι προφέρεται. Και έχουμε και το άλλο νι, το λεγόμενο άγμα, που είναι ένα υπεροϊκό νι, που τελικά γράφεται με γάμα και το έχουμε σε λέξεις όπως άγγελος. Τι ακούγεται εκεί? Άγγελος. Αυτό το νι που ακούγεται ονομάζεται άγμα και γράφεται με γάμα. Λέω έγκλημα ή λέω άγχος. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να ακούγεται αυτό το υπεροϊκό νι. Πρέπει η γλώσσα δηλαδή να πηγαίνει στον ουρανίσκο. Ναι, και έχει σχέση να είναι μπροστά από κάπα, από γάμα και από χ, που αφομοιώνεται με αυτά το νι και ακούγεται υπεροϊκό. Παρουσία του νι, πολύ μεγάλη στα ελληνικά. Στην αρχαία γλώσσα οι λέξεις λήγουν σε νι, σε ρο και σε σίγμα. Και σε φωνήεντα βέβαια. Δεν λήγουν σε πι, σε ταφ, σε κάπα, σε μπε, όπως είναι σε άλλες γλώσσες, στις γερμανικές γλώσσες, σε άλλες γλώσσες. Γι' αυτό η ελληνική έχει μια μουσικότητα, διότι τελειώνει σε ανοιχτή συλλαβή, σε φωνήεντα, ή σε νι, ρο, σίγμα. Στα νέα ελληνικά το ρο έχει εκλείψει, γιατί ο ρήτορα έχει γίνει ρήτορας. Επαναφορά. Και έχουμε... και του νι και του ρο. Αυτή είναι η πρόταση. Βεβαίως. Δηλαδή πρέπει να λέω οπωσδήποτε ρήτορ και να λέω ότι είναι πράκτορ, όχι να πράκτορας. σας πω, όταν θα πούμε του ρήτορος, θα ξέρουμε και πώς θα το γράψουμε. Ενώ τώρα είναι βέβαιο ότι θα γραφεί με ωμέγα. Δεν έχετε πρόβλημα, κυρία Πλέσσα, διότι δεν λες του ρήτορος, λες του ρήτορα. Ναι, όχι, λέω ότι δεν υπάρχει περίπτωση. Θα το δεις γραμμένο με ωμέγα. Όπως θα δεις του Αγαμέμνονα με ωμέγα, ενώ εάν πεις του ρήτορος ή του Αγαμέμνονος, δεν θα το δεις με ωμέγα. Ναι. Εν πάση περιπτώσει. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Ναι. Όντως. Λοιπόν, το νι έχει λοιπόν μια πολύ μεγάλη παρουσία και ξέρετε στα ελληνικά ήρθε και έγινε νι το μη, επί παραδείγματι, όταν βρισκόταν στο τέλος της λέξης. Αρχικά ήταν τομ λίκομ και στα ελληνικά έγινε τον λίκον, ενώ στα λατινικά είναι λούπουμ, στα αρχαία Ινδικά είναι βρικάμ, στα ελληνικά έγινε νι. Ή λέγαμε δώρομ, ξεκίνησε. Ελληνικά είναι δώρον, αλλά στα λατινικά είναι ντόνουμ, στα αρχαία Ινδικά είναι ντάναμ. Αυτό λοιπόν ενίσχυσε πάρα πολύ την παρουσία του νι και στα ρήματα. Φέρω έφερομ, αμάμπαμ μαθαίνουμε. Έφερομ έγινε έφερον. Ηγάπων. Πιο εύηχο. Είναι πιο εύηχο για τη δική μας ακουστική, ας το πούμε έτσι. Το νι, επιτρέψτε μου, και το λάμδα είναι τα πιο εύηχα σύμφωνα, νομίζω. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουν μαζί σας όλοι οι Κύπριοι ομιλητές, οι οποίοι αγαπούν το νι και το χρησιμοποιούν πάρα πολύ. Ορθώς. Και ευτυχώς το διέσωσαν και εκεί που συγγύθηκε.